Καλησπέρα σε όλους, καλημέρα όπου και αν βρίσκεστε, ό,τι ώρα και αν μας ακούτε. Είστε σε άλλο ένα επεισόδιο εδώ στο Πράξεις, είμαι ο Φωτερής Νίκος και σήμερα θα μιλήσουμε σχετικά με την τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαίδευση και αν είναι το μέλλον τελικά της μάθησης. Ας κάνουμε ένα μικρό νοητικό πείραμα. Φαντάσου ένα ελληνικό σχολείο σε λίγα χρόνια από σήμερα. Βάλτε το στο μυαλό σας. Οι αίθουσες υπάρχουν, τα παιδιά υπάρχουν, τα βιβλία υπάρχουν, αλλά οι εκπαιδευτικοί όχι στο βαθμό που τους χρειαζόμαστε. Όχι γιατί είναι αργία ή γιατί συνέβη κάτι έκτακτο, αλλά γιατί απλώς δεν υπάρχουν αρκετοί. Αυτό δεν είναι σενάριο επιστημονικής φαντασίας, ήδη το ζούμε και όσοι εμπλέκονται με την εκπαίδευση, γονείς, εκπαιδευτικοί κλπ. Βλέπουν τις ελλείψεις. Είναι μια πραγματικότητα που ήδη διαμορφώνεται και στην Ελλάδα με κενά εκπαιδευτικών, καθυστερήσεις προσλήψεων και ένα σύστημα που πιέζεται όλο και περισσότερο. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι αν υπάρχει πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι εδώ. Το ερώτημα είναι πώς το αντιμετωπίζουμε. Και εδώ έχει μπει μια συζήτηση που συχνά προκαλεί αντιδράσεις και θα το βρούμε μπροστά μας. Και είναι η τεχνητή νοημοσύνη και οι τεχνολογίες εκπαίδευσης. Όχι ως αντικατάσταση του εκπαιδευτικού, αλλά ως ένα εργαλείο ενίσχυσης της μάθησης σε ένα περιβάλλον όπου οι ανθρώπινοι πόροι δεν επαρκούν. Είναι τεχνικό θέμα ότι οι ανθρώπινοι πόροι δεν επαρκούν. Είναι πολιτικό θέμα. Ας είμαστε ξεκάθαροι από την αρχή. Η τεχνολογία δεν μπορεί να υποκαταστήσει το ρόλο του δασκάλου ως παιδαγωγού, ως πρόσωπο αναφοράς, ως άνθρωπο που καταλαβαίνει το παιδί μέσα στο κοινωνικό και συναισθηματικό του πλαίσιο. Όμως, σίγουρα μπορεί να καλύψει κενά. Και όταν μιλάμε για κενά δεν μιλάμε μόνο για ώρες διδασκαλίας. Μιλάμε για την εξατομίκευση, το ρυθμό μάθησης, την υποστήριξη μαθητών που μένουν πίσω ή που μπορούν ενδεχομένως να πάνε και πιο μπροστά. Σήμερα οι τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης μπορούν να λειτουργήσουν ως εξατομικευμένη, θα λέγαμε, ψηφιακή βοηθή μάθησης. Συστήματα που προσαρμόζουν το περιεχόμενο στο επίπεδο του μαθητή, που εντοπίζουν αδυναμίες, που επαναλαμβάνουν με διαφορετικό τρόπο μια έννοια μέχρι αυτή να γίνει κατανοητή. Εδώ θέλει μεγάλη προσοχή, όχι για να αντικαταστήσουν τον εκπαιδευτικό, αλλά για να του δώσουν χρόνο. Χρόνο να ασχοληθεί με αυτό που μόνο ο άνθρωπος μπορεί να κάνει, την παιδαγωγική σχέση. Και γι' αυτό λοιπόν η τεχνολογία, η τεχνητή νοημοσύνη δεν πρέπει να μπει σαν λογική αντικατάσταση του εκπαιδευτικού. Στην Ελλάδα, όπου τα κενά εκπαιδευτικών συχνά καλύπτονται με καθυστέρηση ή δεν καλύπτονται και καθόλου, η τεχνολογία μπορεί να λειτουργήσει ως μια γέφυρα, όχι όμως ως η λύση, αλλά ως λύση ανάγκης και όχι ως επανάπαυση. Ένα σχολείο χωρίς καθόλου εκπαιδευτικό είναι χειρότερο από ένα σχολείο που χρησιμοποιεί έξυπνα ψηφιακά εργαλεία μέχρι να βρεθεί ο άνθρωπος. Το πρόβλημα είναι ότι συχνά αντιμετωπίζουμε αυτή τη συζήτηση με ένα έτσι φόβο ή ιδεολογική ακαμψία αντί με ρεαλισμό. Η μεγάλη αλλαγή που φέρνει η τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαίδευση δεν είναι τα ρομπότ δάσκαλοι, που βέβαια έχουμε διαβάσει ότι πάει και αυτό το πράγμα, αλλά είναι η μετατόπιση από τη μαζική ομοιόμορφη διδασκαλία σε πιο προσωποποιημένες μαθησιακές διαδρομές. Και αυτό ηρωνικά είναι κάτι που οι εκπαιδευτικοί ζητούν εδώ και χρόνια, αλλά δυστυχώς δεν μπορούν να εφαρμόσουν λόγω φόρτου, αριθμού μαθητών, διοικητικών υποχρεώσεων και ξαναλέω λόγω έλλειψης προσωπικού. Αν κοιτάξουμε έτσι λίγο μέσα στην επόμενη δεκαετία, το πιθανότερο σενάριο δεν είναι να έχω ένα σχολείο χωρίς εκπαιδευτικούς, αλλά ένα σχολείο όπου ο ρόλος τους σίγουρα θα αλλάξει. Λιγότερη έμφαση στη μηχανική μετάδοση γνώσης και περισσότερη στην καθοδήγηση,
στην κριτική σκέψη και κοινωνική μάθηση. Σε ένα τέτοιο πλαίσιο η τεχνολογία δεν ανταγωνίζεται τον εκπαιδευτικό. Δεν πρέπει να τον ανταγωνιστεί και γι' αυτό πρέπει να το βάλουμε στη σωστή του βάση. Είναι δύο διαφορετικά στοιχεία. Η τεχνολογία θα απελευθερώσει τον εκπαιδευτικό από ρόλους που δεν θα έπρεπε ποτέ να είναι αποκλειστικοί δικοί του. Όχι να μειώσει τους εκπαιδευτικούς στα σχολεία με πρόφαση ότι η τεχνολογία θα λύσει το πρόβλημα. Το πραγματικό ερώτημα για την Ελλάδα δεν είναι αν θα χρησιμοποιήσει λοιπόν την τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαίδευση. Αυτό καλώς κακώς θα συμβεί. Είτε οργανωμένα είτε αποσπασματικά. Το ερώτημα είναι αν θα το κάνει με παιδαγωγικά κριτήρια ή αν θα αφήσει την τεχνολογία να μπει άναρχα, καλύπτοντας πρόχειρα τρύπες ενός συστήματος που δεν σχεδιάζεται μακροπρόθεσμα και πολλές φορές στηρίζοντας μικροπολιτικές ή ιδεολογικές αντιλήψεις. Γιατί η τεχνολογία από μόνη της δεν λύνει προβλήματα, απλώς μεγεθύνει τις επιλογές που κάνουμε, όπου αν τη χρησιμοποιήσεις το σωστά, μπορεί να στηρίξει μαθητές και εκπαιδευτικούς σε μια δύσκολη περίοδο. Αν τη χρησιμοποιείς όμως λάθος, μπορεί να ενισχύσει ανισότητες και να υποβαθμίσει την εκπαιδευτική εμπειρία. Το μέλλον της μάθησης στην Ελλάδα δεν θα κριθεί από το αν θα έχουμε περισσότερα tablets ή πιο έξυπνες πλατφόρμες. Ξεχάστε το. Θα κριθεί από το αν θα καταλάβουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη και η εκπαιδευτική τεχνολογία είναι εργαλεία και τα εργαλεία χρειάζονται σχέδιο, πολιτική, όρια και ανθρώπους που ξέρουν πώς και γιατί τα χρησιμοποιούν. Γιατί τελικά το σχολείο δεν είναι μόνο χώρος γνώσης, είναι ένας χώρος σχέσης. Και αν η τεχνολογία μπορεί να προστατεύσει αυτή τη σχέση σε μια εποχή ελλείψεων, τότε δεν χρειάζεται να το δούμε σαν απειλή. Είναι μια αναγκαία προσαρμογή σε έναν κόσμο που αλλάζει, χωρίς όμως να είναι η δικαιολογία για να μειώσουμε το εκπαιδευτικό προσωπικό. Ήσασταν σε άλλο ένα επεισόδιο εδώ στο Πράξεις. Ελπίζω να σας φάνηκε ενδιαφέρον. Αν σας φάνηκε, ακολουθήστε μας για να μπορείτε να βλέπετε και τα υπόλοιπα επεισόδια που ανεβάζουμε στη συνέχεια. Καλό βράδυ σε όλους.